είσαι έτοιμος, Τι έγινε, γιατί με κρέμεις, ρε? Ρε μπάρμπα μου, αυτοί οι κύριοι εδώ πίσω λένε ότι τους χρωστάς. Για στάκο πίσω μου, ρε, να πάω να τους μιλήσω. Λένε ότι έχεις χρέος, ότι είσαι βρώμικος άξιος. Τώρα τον φτιάξω, παιδιά μου. Ότι είσαι ο χειρότερος άνθρωπος του κόσμου, λένε. Για στάκα πίσω, ρε. Παίρνα μπάρμπα. Για στάκα πίσω, χάιδε πιο πίσω εσύ. Ωραία, Ξουάνα, εσύ είσαι η Μέρκελ, ρε. Εγώ είμαι ο Πασάς. Ο Πλουμ Πλουμ. Είμαι ο Πασάς, Βελιγγέκα, κάτσε μπροστά. Ωραία, Ξουάνα, ρε. Εμένα το Γιώργο τον Μπάρμπα είπα όλα αυτά που ήταν ψιούδι μου. Βάλατε ρε για τον Γιώργη στο στόμα σας και τη χάιδο στη ματιά σας που ήταν να μολύσω. Δεν θα βρείτε μαμή να σας ξεκινήσω, ρε. Κύριε, μην αγριεύετε, είμαστε εδώ για να διαπραγματευτούμε καλά-καλά. Ωραία, Γιούγκερ, έλα το ρε. Ποιον ομιλείτε, κύριε? Για να έχουμε καλό ερώτημα, ρε. Από πότε σας χρωστάω με ψευταράδες? Μπάρμπα, Ναι. λένε επειδή υπάρχεις και αναπνέεις εδώ στον τόπο πρέπει να τους πληρώσεις, λένε, ρε. Ωραία, ξενόφερτη, ρε. Εγώ σε τούτα τα χούματα εφούτρωσα, ρε. Πρωτού από τους βράχους και το χνότο μου έφτιαξε, ρε, τον άνεμο. Και θες να μου πεις ότι χρωστάω και από πάνω για την ανάσα μου? Ρε εσύ, βλέπεις την κουδούνα εδώ μες του μέρες του κεφάλι? Βλέπω, κύριε, ηρεμήστε, κύριε. Δώσ' του μπάρμπα, δώσ' του μπάρμπα. Πάτους μπάρμπα. Βελιγγέκα μπροστά. Ζουμπάρε που βρήκε στους αγαθούς και βλαβλακωμένους από την τηλεόραση. Φίλους μου και τους ήπιες στο αίμα, ρε. Φέρε πίσω το κουμπολέ, ρε. Βελιγγέκα. Σου δείξω τι χρωστάω. Πάμε, Βελιγγέκα, πάμε. Υποχώρηση, Βελιγγέκα. Πάλι με έπρεπε να πάω να διαπραγματευτώ, ρε, που πήγαινε τα άλλα τα χαζά 5 μήνες διαπραγματεύονται. Παιδιά τους έφαγε ο μπάρμπας. Καλά, ρε. Μπράβο.